Ο Τσίνα είναι ο παίκτης ο οποίος θα εκτελέσει το κόρνερ. Σε ένας εναντίον ενός στα μαρκαρίσματα, η κεφαλιά 1-0. Άλτο Αδόρνο. Συνεχίζει να σκοράρει, το έκανε και εναντίον της Ομόνοιας. Εδώ ξανά η εκτέλεση. Ανάμεσα σε δύο Αδόρνο. Σωστό το άλμα, την κατάλληλη στιγμή. Ακουμπά την μπάλα με το κεφάλι. Στριφτά την κατευθύνει προς την αιστεία του Κόπριβες που ήταν ανήμπορος να αντιδράσει. Αλλάζει με τον Ζωάο Βίκτορ. Παραπάει στον Μαρτίνες με χώρο. Παίζει με τον Αβραάμ. Ντλοβού. Δεν ήταν καλό το πλασέ. Κανένα πρόβλημα. Μακρύς. Μαρτίνες. Περνά και πάλι. Ντλοβού. Πάνω στον Άντιτς θα περάσει. Ο Αμπουρζάνια δεν θα κάνει και σωστά το πλασέ. Ξανά ο Μαρτίνες. Πήγε να περάσει κάθετη πάσα στον Αβραάμ, ο οποίος κέρδισε την μπάλα. Πέφτει κάτω και παίρνει το πέναλτι από τον Ζάρκοβιτς στην ερυθρόλευκη άμυνα. Ο Αβραάμ τον βρήκε λίγο ο Ζάρκοβιτς, έπεσε, κέρδισε το πέναλτι. Εδώ βλέπουμε ξανά, είναι σωστό το σφύριγμα νομίζω. Εκτελεί ο Ντλοβού και στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. 1-1 η ανόρθωση με το καλημέρα στο δεύτερο ημίχρονο. Έγινε και πάλι λάθος ωστόσο. Ο Μακρύς ευκαιρία και έχουμε πέναλτι δεύτερο. Ναι βέβαια. Γίνεται επαφή, δυνατά πέφτει πάνω στον Μακρύ. Και τον βρίσκει, υπάρχει πέναλτι. Ντίνο Ντλοβού απέναντι στον Στέινμπορς. Εκτελεί και στέλνει και πάλι την μπάλα στα δίχτυα. Αν και έπεσε στην γωνία του ο Λετωνός. Εδώ ξανά Μαρτίνες, πέρασε ωραία πάσα στον Νούχου. Αβραάμ από κοντά αποκρούει και γκολ από τον Ντλοβού. Απόκρουσε από τον Στέινμπορς και στη συνέχεια ο Ντλοβού πετυχαίνει το τρίτο του γκολ και γίνεται το πρόσωπο του αγώνα ασφαλώς. Εδώ ξανά από κανονική θέση γυρίζει πολύ ωραία ο Νούχου. Η απόκρουση, δεν υπάρχει offside. Πέρασε ο Άντιτς. Έτοιμος για το σούτ, θα το κάνει με το αριστερό. Αποκρούει ο Κόπριβετς με το δεξί χέρι, παραχωρεί κόρνερ.